Το τηλεφώνημα ήρθε ένα απόγευμα Τρίτης, ενώ ήμουν χωμένος στα γόνατα με τις τριμηνιαίες εκθέσεις. Το όνομά μου είναι Χάρπερ και αυτό το τηλεφώνημα θα έφερνε τα πάνω κάτω στην προσεκτικά δομημένη ζωή μου. Θέλουμε να αναλάβεις τη διεύθυνση του νέου υποκαταστήματος, είπε το αφεντικό μου, με τη φωνή της να ακούγεται από το ηχείο του τηλεφώνου μου. Είναι στη γενέτειρά σου, το Millbrook. Η αύξηση του μισθού είναι σημαντική και θα έχεις πλήρη αυτονομία στις επιχειρήσεις. Παραλίγο να μου πέσει ο καφές, το να διευθύνω το δικό μου υποκατάστημα ήταν ο στόχος μου εδώ και χρόνια. Αλλά στο Millbrook είχα περάσει τα τελευταία 6 χρόνια χτίζοντας μια ζωή στο Σικάγο ειδικά για να αποφύγω αυτό το μέρος. Θα χρειαστώ την απάντησή σας μέχρι την Παρασκευή, συνέχισε. Το συμβόλαιο της Thompson Industries εξαρτάται από το αν κάποιος με τοπικές διασυνδέσεις θα ηγηθεί του έργου. Thompson Industries. Φυσικά, η ίδια εταιρεία για την οποία δούλευε ο αδελφός μου ο Ήθαν, ή ακριβέστερα. Η εταιρεία που ανήκει στην οικογένεια της αραβωνιαστικιάς του. Το σύμπαν έχει πραγματικά αρρωστημένη αίσθηση του χιούμορ. Θα το σκεφτώ, κατάφερα να πω, ακόμη και όταν το στομάχι μου έστριβε σε κόμπους, εκείνο το βράδυ, τηλεφώνησα στη μικρότερη αδελφή μου, τη Ζωή. Το σήκωσε με το πρώτο χτύπημα, όπως κάνει πάντα. Χάρπερ, σώσε με από αυτόν τον εφιάλτη της οργάνωσης του γάμου, βογγούσε. Η Βανέσα μας βάζει να δοκιμάσουμε το 5ο σετ φορέματα παρανύμφων, γιατί προφανώς το κοραλί είναι πια της μόδας. Πώς το χειρίζεται η μία, ρώτησα, σκεπτόμενη την 15χρονη αδελφή μας. Ξέρεις τη μία, κάνει εκείνο το πράγμα που χαμογελάει και γνέφει ενώ σχεδιάζει εκδίκηση στο μυαλό της. Η Ζωή έκανε μια παύση. Ακούγεσαι περίεργα. Τι τρέχει, της είπα για την προσφορά εργασίας. Η γραμμή σώπασε για τόσο πολύ που νόμιζα ότι χάσαμε τη σύνδεση. Η μαμά και ο μπαμπάς θα τρελαθούν, είπε τελικά. Με την καλή έννοια. Εννοώ. Είναι περίεργη από τότε που ο Ήθαν αραβωνιάστηκε τη Βανέσα. Σαν να προσπαθούν να αποδείξουν κάτι στους Τόμσον. Αυτό ακριβώς φοβάμαι, παραδέχτηκα. Θυμάσαι τα περασμένα Χριστούγεννα, όταν ο μπαμπάς σχεδόν σκόνταψε στον εαυτό του δείχνοντας τις φωτογραφίες αραβώνων του Ήθαν στον Ρίτσαρντ Τόμσον, ενώ αγνόησε εντελώς την ανακοίνωση της προαγωγής σου. Ναι, αυτό ήταν διακριτικό, περπάτησα προς το παράθυρο του διαμερίσματός μου, κοιτάζοντας τον ορίζοντα του Σικάγο. 6 χρόνια χτίζοντας μια ζωή εδώ, αποδεικνύοντας ότι μπορούσα να τα καταφέρω μόνη μου. Αλλά αυτή η ευκαιρία ήταν όμικρον με τόνο, τι είχα δουλέψει. Πρέπει να τη δεχτείς, είπε η Ζωή αποφασιστικά, δείξε τους ότι δεν είσαι απλά το μεσαίο παιδί που το έσκασε. Επιπλέον, μου λείπεις. Και η μία χρειάζεται κάποιον λογικό εδώ γύρω, αργότερα εκείνο το βράδυ, το τηλέφωνο μου άναψε με ένα μήνυμα από έναν άγνωστο αριθμό. Ήταν μια φωτογραφία της Βανέσα, του Ήθαν και των γονιών μου σε κάποιο φανταχτερό εστιατόριο. Η Λεζάντα έγραφε. Οικογενειακό δείπνο που σχεδιάζει το γάμο. Μακάρι να μπορούσατε να έρθετε. Δεν είχα προσκληθεί. Δεν είχα προσκληθεί. Φυσικά, το επόμενο πρωί, τηλεφώνησα στο αφεντικό μου και αποδέχτηκα τη θέση. Μερικές φορές η καλύτερη εκδίκηση δεν είναι να πατσίσεις. Είναι να τους αποδείξεις ότι έκαναν λάθος. Όταν τηλεφώνησα στους γονείς μου για να τους πω ότι μετακομίζω πίσω, η απάντηση της μητέρας μου ήταν κατατοπιστική, αυτό είναι υπέροχο, γλυκιά μου. Και σε τέλειο συγχρονισμό. Μπορείς να βοηθήσεις με τις προετοιμασίες του γάμου. Ο πατέρας της Βανέσα δεν φίδεται εξόδων, ξέρεις, οι Τόμσον ξέρουν πώς να κάνουν τα πράγματα σωστά. Δεν ήθελα να πω τίποτα. Ανταυτού, απάντησα, στην πραγματικότητα. Θα είμαι πολύ απασχολημένη. Διευθύνω το νέο υποκατάστημα που διαχειρίζεται το μεγαλύτερο λογαριασμό τους. Η σιωπή στην άλλη άκρη ήταν ικανοποιητική, αλλά αυτό που είπε ο πατέρας μου στη συνέχεια με ευνηδίασε. Το σχέδιο επέκτασης της Thompson Industries. Αλλά ο Ήθαν είπε ότι το χειριζόταν μέσω της οικογενειακής επιχείρησης της Βανέσα. Αυτό ήταν κάτι καινούριο για μένα, και κρίνοντας από το ύφος του πατέρα μου, επρόκειτο να γίνει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Λοιπόν, είπα, κρατώντας τη φωνή μου σταθερή, διποθέτω ότι τότε θα δουλεύουμε όλοι μαζί. Καθώς έκλεινα το τηλέφωνο, δεν μπορούσα να απαλλαγώ από την αίσθηση ότι περπατούσα σε μια παγίδα. Αλλά για πρώτη φορά,
Δεν επρόκειτο να κάνω πίσω. Είχε έρθει η ώρα να δείξω στην οικογένειά μου, ειδικά στη Βανέσα, τι ακριβώς μπορούσε να κάνει το ξεχασμένο μεσαίο παιδί. Το να επιστρέψω στο πατρικό μου σπίτι ήταν σαν να μπαίνω σε μια μηχανή του χρόνου. Μόνο που τα πάντα είχαν ανακαινιστεί σύμφωνα με το γούστο της Βανέσα. Οι γνωστές οικογενειακές φωτογραφίες αντικαταστάθηκαν με επαγγελματικές φωτογραφίες αραβώνων, και το παλιό μου υπνοδωμάτιο είχε μετατραπεί σε αυτό που η μητέρα μου αποκαλούσε δωμάτιο σχεδιασμού γάμου. Ξεπακετάριζα στο δωμάτιο της μία. Το προσωρινό μου κατάλημα, όταν άκουσα τη φασαρία κάτω. Η φωνή της ζωής ανέβηκε τις σκάλες, τεντωμένη και αμυντική. Μα αγόρασα ήδη το φόρεμα που εγκρίνατε την περασμένη εβδομάδα, αυτό ήταν πριν δω τι φοράνε τα ξαδέρφια Τόμσον. Η φωνή της Βανέσα απάντησε, στάζοντας ψεύτικη συμπάθεια. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τα παρανυφάκια να κοιτάζουν. Έκπτωση, μπορούμε, έπιασα το πλαίσιο της πόρτας, μετρώντας μέχρι το 10 πριν κατέβω κάτω. Η σκηνή στο σαλόνι με σταμάτησε. Η ζωή στεκόταν στη μέση του δωματίου, φορώντας ένα ανοιχτό μπλε φόρεμα παράνυμφου που της πήγαινε τέλεια, η μία καθόταν στη γωνία, με ακουστικά στα ακουστικά, προσποιούμενη ότι έκανε εργασίες. Ενώ προφανώς κρυφάκουγε. Η Βανέσα περικύκλωνε τη Ζηταόη σαν καρχαρίας, με το τηλέφωνο στο χέρι. «Χάρπερ, η μητέρα μου πετάχτηκε από τον καναπέ, τέλειος συγχρονισμός. Ίσως μπορείς να βοηθήσεις να πείσεις τη Ζηταόη ότι η Βανέσα έχει δίκιο για τα φορέματα. Τα καινούρια κοστίζουν μόνο 3.000 το καθένα», πρόσθεσε η Βανέσα, χωρίς να σηκώσει το βλέμμα από το τηλέφωνό της. «Είμαι σίγουρη ότι και οι τρεις σας, κορίτσια, μπορείτε να τα καταφέρετε. 3.000. Για ένα φόρεμα που η ζωή θα φορούσε μια φορά». Είδα το πρόσωπο της αδελφής μου να τσαλακώνεται ελαφρώς πριν συνέλθει. «Στην πραγματικότητα», είπα, διατηρώντας τη φωνή μου επίπεδη, «έχω μια συνάντηση με τον Ρίτσαρντ Τόμσον αύριο για το νέο υποκατάστημα. Ίσως θα έπρεπε να τον ρωτήσω για τον προϋπολογισμό του γάμου όσο θα είμαι εκεί». Το δωμάτιο σιώπησε, το κεφάλι της Βανέσα σήκωσε το κεφάλι της, με το τέλεια διατηρημένο χαμόγελό της να ξεφεύγει για ένα δευτερόλεπτο. «Δεν σου το είπε ο Ήθαν?» Συνήλθε γρήγορα. Ο μπαμπάς τον αφήνει να χειριστεί όλες τις επιχειρηματικές πτυχές της επέκτασης. «Δεν θα θέλαμε να μπερδέψουμε τα πράγματα με πολλούς μάγειρες στην κουζίνα». «Αστείο», απάντησα. «Το συμβόλαιό μου δεν λέει κάτι τέτοιο». Η μπροστινή πόρτα άνοιξε και ο Ήθαν μπήκε μέσα, με το συγχρονισμό του άψογο όπως πάντα. «Τι δεν λέει το συμβόλαιό σου?» Πριν προλάβω να απαντήσω, η Βανέσα βρέθηκε στο πλευρό του, με το χέρι της στο μπράτσο του. «Αγάπη μου, νόμιζα ότι συμφωνήσαμε να αναλάβεις εσύ το έργο της Thompson Industries». Η Χάρπερ φαίνεται να πιστεύει ότι το διευθύνει. Η έκφραση του Ήθαν μετατράπηκε από σύγχυση σε εκείνο το γνωστό, συγκαταβατικό χαμόγελο. «Έλα, αδελφούλα. Ξέρεις πώς λειτουργούν αυτά τα πράγματα. Το όνομα Τόμσον έχει βαρύτητα εδώ γύρω. Θα είναι καλύτερα για όλους αν αναλάβω εγώ το θέμα. Όλοι εννοείς εσένα», η λέξη ξεγλίστρισε πριν προλάβω να του σταματήσω. «Χάρπερ. Προειδοποίησε ο πατέρας μου από την πολυθρόνα του. Ο αδερφός σου έχει διασυνδέσεις εδώ. Πραγματικές σχέσεις με την επιχειρηματική κοινότητα. Ίσως ήρθε η ώρα να γίνεις πρακτικός». Κοίταξα γύρω στο δωμάτιο τη ζωή με το όμορφο φόρεμά της που προφανώς δεν ήταν αρκετά καλό στη μία που έκανε ότι δεν την ένοιαζε, και τους γονείς μου που υπάκουαν σε κάθε καπρίτσιο της Βανέσα. 6 χρόνια μακριά δεν είχαν αλλάξει τίποτα. «Πρακτική», επανέλαβα. «Όπως το να ξοδεύεις $3.000 για καινούρια φορέματα, ενώ αυτά που έχουμε είναι μια χαρά, ή να αφήνω τον Ήθαν να παίρνει τα εύσημα για τη δουλειά μου επειδή παντρεύεται τη σωστή οικογένεια, πάντα το κάνεις αυτό?» Από την πλευρά του Ήθαν. «Μετατρέπεις τα πάντα σε ανταγωνισμό. Μιλάμε για το γάμο μου». «Όχι». Η Βανέσα μπήκε στη μέση. Η φωνή της ήταν γλυκιά, αλλά τα μάτια της ψυχρά. «Πρόκειται για την οικογένεια. Και η οικογένεια στηρίζει ο ένας τον άλλον, έτσι δεν είναι, εκτός αν δεν σκοπεύεις να δυσκολέψεις τα πράγματα, έτσι δεν είναι, Χάρπερ». Η απειλή ήταν ξεκάθαρη στον τόνο της. Κοίταξα τη ζωή, η οποία κούνησε ελαφρά το κεφάλι της, μια προειδοποίηση να μην κάνει τα πράγματα χειρότερα. Αλλά είχα τελειώσει με το να παριστάνω την καλή. «Ξέρεις κάτι, έχεις δίκιο, Βανέσα. Η οικογένεια στηρίζει ο ένας τον άλλον.
Γι' αυτό και θα πάω τη ζητάω ή αύριο για ψώνια για όμικρον με τόνο, στη φόρεμα θέλει να φορέσει, και όσον αφορά το έργο της Thompson Industries, έβγαλα το τηλέφωνό μου, δείχνοντας το email από το αφεντικό μου. Ίσως θα έπρεπε να διαβάσεις τους όρους του συμβολέου πιο προσεκτικά. Και οι δύο σας, γύρισα και βγήκα έξω, αλλά όχι πριν με πιάσει ένα μικρό χαμόγελο πίσω από το σχολικό της βιβλίο. Καθώς ανέβαινα τις σκάλες, άκουσα τη φωνή της Βανέσα, κοφτή και καθαρή. Λοιπόν, υποθέτω ότι κάποιοι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν πια πώς λειτουργούν τα πράγματα εδώ, τι κρίμα, το παιχνίδι αρχίζει. Σκέφτηκα. Ας δούμε πώς λειτουργούν τα πράγματα πραγματικά. Η αλήθεια με χτύπησε σαν χαστούκι στο πρόσωπο όταν βρήκα τα χαρτιά στο γραφείο του πατέρα μου. Δεν τα έψαχνα. Έψαχνα τα περσινά φορολογικά έγγραφα για τα χαρτιά του νέου υποκαταστήματος. Ανταυτού, βρήκα συμβάσεις δανείων μεταξύ του πατέρα μου και του Ρίτσαρντ Τόμσον, που χρονολογούνταν από τότε που ο Ήθαν άρχισε να βγαίνει με τη Βανέσα. Τα χέρια μου έτρεμαν καθώς διάβαζα τις λεπτομέρειες, προσωπικά δάνεια, επιχειρηματικές επενδύσεις, συμφωνίες για ακίνητα, όλα κανονισμένα μέσω της Thompson Industries, όλα προς όφελος του αδελφού μου. Τα ποσά έκαναν το στομάχι μου να γυρίσει, δεν απορώ που οι γονείς μου ήταν τόσο πρόθυμοι να προωθήσουν αυτόν τον γάμο. Το τηλέφωνο μου χτύπησε, ένα μήνυμα από τη μία. Σίγμα όμικρον σίγμα. Το να με κάνει να παραλείψω το ρεσιτάλ χορού για να κάνω το γάμο. Πάλι. Κοιτούσα ακόμα το μήνυμα όταν μπήκε μέσα ο πατέρας μου, πάγωσε στην πόρτα. Τα μάτια του πήγαν από το πρόσωπό μου στα χαρτιά που κρατούσα στα χέρια μου. Αυτά είναι ιδιωτικά επαγγελματικά θέματα, είπε ήσυχα. Ιδιωτικά. Κράτησα ένα από τα έγγραφα. Όπως το ότι η νέα θέση του Ήθαν στην Thompson Industries συνοδεύτηκε από $100,000 μπόνους υπογραφής, τα οποία πήγαν κατευθείαν για την εξόφληση των χρεών σου, έκλεισε την πόρτα πίσω του, δεν καταλαβαίνεις την πίεση που δεχόμαστε. Η ύφεση χτύπησε σκληρά την επιχείρηση. Όταν ο Ήθαν γνώρισε τη Βανέσα, τους τον πούλησες. Μπήκα στη μέση, και τώρα τους αφήνεις να περπατήσουν πάνω στην οικογένεια επειδή φοβάσαι ότι θα ζητήσουν τα χρέη τους, προστατεύω αυτή την οικογένεια. Η φωνή του ανέβηκε απότομα. Ο Ρίτσαρντ Τόμσον θα μπορούσε να καταστρέψει όλα όσα έχουμε χτίσει. Την ασφάλεια της μητέρας σου. Το μέλλον της αδελφής σου. Αφήνοντας τη Βανέσα να ελέγχει τις ζωές τους. Κάνοντας τη μία να χάσει τις παραστάσεις της, αναγκάζοντας τη ζωή να ξοδέψει χρήματα που δεν έχει, ένα χτύπημα στην πόρτα μας έκανε και τις δύο να αναπηδήσουμε. Η Βανέσα στεκόταν εκεί, φορώντας το χαμόγελό της για εξάσκηση. Νόμιζα ότι άκουσα φωνές, είπε γλυκά. Χάρπερ, ο μπαμπάς ρωτούσε για σένα, ανέφερε κάτι για τον ρόλο της διαχείρισης έργου που ταιριάζει καλύτερα σε κάποιον με μεγαλύτερη τοπική εμπειρία. Ο πατέρας μου δεν με κοίταξε στα μάτια. Οι συνέπειες ήταν σαφείς, να παίξω καλά ή να δω την καριέρα μου να εξαφανίζεται κι αυτή. Στην πραγματικότητα, είπα. Μόλις βρήκα μερικά πολύ ενδιαφέροντα έγγραφα σχετικά με την τοπική εμπειρία. Θέλεις να ρίξεις μια ματιά? Το χαμόγελο της Βανέσα τρεμόπαιξε. Είμαι σίγουρη ότι οι όποιες επιχειρηματικές συμφωνίες υπάρχουν είναι απολύτως φυσιολογικές για οικογένειες στη θέση μας, γέλασα. Εννοείς ότι κρατάς οικονομικές απειλές πάνω από τα κεφάλια όλων για να πάρεις αυτό που θέλεις, Χάρπερ, προειδοποίησε ο πατέρας μου, όχι. Εγώ ξέσπασα. Βαρέθηκα να προσποιούμε. Το ήξερες ότι κάνει τη μία να μην πάει στο ρεσιτάλ χορού, αυτό για το οποίο έκανε εξάσκηση όλη τη χρονιά. Το πρόγραμμα του γάμου είναι πολύ σφιχτό. Η Βανέσα είπε. Πρέπει να γίνουν θυσίες. Η οικογένεια το καταλαβαίνει αυτό, η οικογένεια καταλαβαίνει τα όρια. Την διόρθωσα. Η οικογένεια δεν χρησιμοποιεί τα χρήματα ως όπλο. Η Βανέσα πλησίασε, χαμηλώνοντας τη φωνή της. Μιλώντας για όρια. Θα ήταν κρίμα αν ο μπαμπάς έπρεπε να επανεξετάσει τη δομή διαχείρισης του έργου επέκτασης. Ο Ήθαν ανυπομονούσε τόσο πολύ να αποδείξει την αξία του, γι' αυτό πρόκειται, κράτησα το τηλέφωνό μου, δείχνοντάς της τα εισερχόμενα email μου. Επειδή έχω κάποια ενδιαφέρουσα αλληλογραφία σχετικά με το ποιος εξασφάλισε στην πραγματικότητα το συμβόλαιο της Thompson Industries. Θέλεις να μαντέψεις ποιανού το όνομα δεν υπάρχει σε κανένα από αυτά, το χρώμα έφυγε από το πρόσωπό της.
Πριν προλάβει να απαντήσει, ο Ήθαν εμφανίστηκε στην πόρτα. «Τι συμβαίνει?» ρώτησε, κοιτάζοντας ανάμεσά μας. «Η αδερφή σου μόλις έφευγε». Η Βανέσα είπε αποφασιστικά, μάζεψα τα έγγραφα, βλέποντας το πρόσωπο του πατέρα μου να πέφτει καθώς τα έβαζα στην τσάντα μου. «Όχι, νομίζω ότι θα μείνω. Πρέπει να μιλήσουμε όλοι μαζί για αυτές τις δανειακές συμβάσεις. Σαν οικογένεια, Χάρπερ, σε παρακαλώ», άρχισε ο πατέρας μου. «Μπαμπά», η σύγχυση του Ήθαν ήταν ειλικρινής. «Ποιες δανειακές συμβάσεις?» Συνάντησα το βλέμμα της Βανέσα. «Να του το πω ή θα ήθελες να του εξηγήσεις πώς προέκυψε η τέλεια προσφορά εργασίας του?» Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Μερικές φορές η εκδίκηση δεν έχει να κάνει με την νίκη. Έχει να κάνει με το να αναγκάσεις την αλήθεια να βγει στο φως, καθώς παρακολουθούσα το πρόσωπο του αδελφού μου να αλλάζει από σύγχυση σε κατανόηση, συνειδητοποίησα ότι αυτή ήταν μόνο η αρχή αυτού που θα γινόταν μια πολύ άβολη οικογενειακή επανένωση. «Λοιπόν», είπε η Βανέσα, η μάσκα της επιτέλους έσπασε. «Υποθέτω ότι θα πρέπει να το συζητήσουμε στο δείπνο. Όλοι μας. Συμπεριλαμβανομένου του μπαμπά», το νήμα στη φωνή της ήταν ξεκάθαρο. «Αλλά για πρώτη φορά. Δεν έκανα πίσω. Ας την αφήσουμε να φέρει τον Ρίτσαρντ Τόμσον σε αυτό, ίσως ήταν καιρός να δουν όλη τι είδους οικογένεια είχαμε γίνει». Το οικογενειακό δείπνο εκείνο το βράδυ ήταν σαν να έβλεπα μια βόμβα να χτυπάει σε αργή κίνηση. Ο Ρίτσαρντ Τόμσον καθόταν στο τραπέζι μας και η παρουσία του έκανε όλους εκτός από τη Βανέσα να νιώθουν εμφανώς άβολα. Τα χέρια της μητέρας μου έτρεμαν καθώς σέρβιρε το φαγητό, και ο πατέρας μου έριχνε συνεχώς ματιές ανάμεσα στο Ρίτσαρντ και τα έγγραφα που ανακάλυψα, τα οποία τώρα βρίσκονταν στην τσάντα του φορητού υπολογιστή μου δίπλα στην πόρτα. Η μία γλίστρισε στο διπλανό κάθισμα με την άνοιξη. «Ήξερες ότι θα ερχόταν?» Κούνησα το κεφάλι μου, βλέποντας τη Βανέσα να ενορχιστρώνει τη διάταξη των καθισμάτων, ώστε ο Ήθαν να κάθεται ανάμεσα σε εκείνη και τον πατέρα της. Ο αδερφός μου φαινόταν χλωμός, επεξεργαζόταν ακόμα τις αποκαλύψεις για τη δουλειά του από νωρίτερα. «Λοιπόν, Χάρπερ», είπε ο Ρίτσαρντ, κόβοντας μια μπριζόλα. «Πες μου για τα σχέδια σου για το νέο υποκατάστημα. Ενδιαφέρομαι ιδιαίτερα για τις σκέψεις σου σχετικά με τις τοπικές συνεργασίες». Πριν προλάβω να απαντήσω, μπήκε στη μέση η Βανέσα. «Μπαμπά, θυμάσαι τι συζητήσαμε σχετικά με το να κρατάμε τα επαγγελματικά θέματα χωριστά από τον οικογενειακό χρόνο?» «Στην πραγματικότητα», είπα, συναντώντας τα μάτια του Ρίτσαρντ. «Θα ήθελα πολύ να συζητήσουμε για το έργο, ειδικά από τη στιγμή που φαίνεται να υπάρχει κάποια σύγχυση σχετικά με το ποιος χειρίζεται τι. Η ζωή με κλώτσισε κάτω από το τραπέζι για να με προειδοποιήσει, αλλά είχα τελειώσει με το να παριστάνω τον καλό». Μιλώντας για το χειρισμό των πραγμάτων, η Βανέσα είπε γλυκά. «Μία, είπε σε όλους ότι άλλαξες την ημερομηνία του ρεσιτάλ χορού σου, η μία πάγωσε δίπλα μου». «Άι. Δεν έχω αποφασίσει». «Αλλά πρέπει», πίεσε η Βανέσα, «το πρόγραμμα της πρόβας του γάμου έχει ήδη καθοριστεί». «Ρίτσαρντ, καταλαβαίνεις τη σημασία της δέσμευσης, έτσι δεν είναι?» Είδα τη μικρότερη αδελφή μου να συρρυκνώνεται στην καρέκλα της και κάτι μέσα μου έσπασε. «Η μία δεν αλλάζει το ρεσιτάλ της», είπα με αποφασιστικότητα. «Χάρπερ», προειδοποίησε ο πατέρας μου. «Όχι», άφησα κάτω το πιρούνι μου. «Η μία δούλευε γι' αυτό εδώ και μήνες. Ο γάμος μπορεί να λειτουργήσει γύρω από αυτό». Ο Ρίτσαρντ κοίταξε ανάμεσά μας, με την έκφραση του περίεργη. «Δεν γνώριζα ότι υπήρχε σύγκρουση στον προγραμματισμό». «Δεν υπάρχει», είπε γρήγορα η Βανέσα, «απλώς μια μικρή παρεξήγηση σχετικά με τις προτεραιότητες». «Προτεραιότητες?» γέλασα, «όπως η προτεραιότητα του να χρησιμοποιείς τα χρήματα του πατέρα σου για να ελέγχεις όλη αυτή την οικογένεια?» Το δωμάτιο σιώπησε. Η μητέρα μου αγκομαχούσε απαλά και ο πατέρας μου μισοσηκώθηκε από την καρέκλα του. «Αρκετά», είπε ο Ήθαν, αλλά η φωνή του ταλαντεύτηκε. Ο Ρίτσαρντ άφησε κάτω τα σκεύη του. «Τι ακριβώς εννοείς με αυτό?» «Χάρπερ», άπλωσα το χέρι μου για την τσάντα μου, αλλά η Βανέσα ήταν πιο γρήγορη. «Μπαμπά. Η Χάρπερ είναι απλώς αναστατωμένη επειδή δυσκολεύεται να προσαρμοστεί στο σπίτι. Ίσως θα έπρεπε να την αφήσουμε να μιλήσει», διέκοψε ο Ρίτσαρντ, με τον τόνο του οξύ. «Με ενδιαφέρει να το ακούσω αυτό». Έβγαλα τα έγγραφα του δανείου.
Η τέλεια σχέση της κόρης σας και του αδελφού μου, το αγόρασε και το πλήρωσε η Thomson Industries. Κάθε προσφορά εργασίας, κάθε επένδυση. Όλα είχαν να κάνουν με τον έλεγχο, αυτά είναι ιδιωτικά οικογενειακά θέματα. Ο πατέρας μου ξεκίνησε, αλλά ο Ρίτσαρντ σήκωσε το χέρι του. Ντέιβιντ, είναι αλήθεια, η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Η τέλεια μάσκα της Βανέσα έσπασε ελαφρά καθώς παρακολουθούσε τον πατέρα της να σαρώνει τα έγγραφα. «Κύριε Τόμσον», άρχισε η μητέρα μου. «Ποτέ δεν εννοούσαμε». «Σταματήστε», είπε ξαφνικά η μία. Η φωνή της ήταν πιο δυνατή από όμικρον με τόνο, τι την είχα ακούσει ποτέ. «Απλά σταμάτα να λες ψέματα. Όλοι σας». Γύρισε στον Ρίτσαρντ. «Θέλεις να μάθεις τι άλλο έκανε η κόρη σου?» Έλεγξε το τηλέφωνο μου. Κατέγραψα τα πάντα. Το πρόσωπο της Βανέσα έγινε λευκό. «Τι έκανες?» Η μία έβγαλε το τηλέφωνο της. Τα χέρια της έτρεμαν, αλλά ήταν αποφασισμένη. Κάθε απειλή, κάθε χειραγώγηση. Τα αποθήκευσα όλα. «Μία, γλυκιά μου», παρακάλεσε η μητέρα μου. «Σκέψου τι κάνεις στην οικογένεια». «Στην οικογένεια?» Σηκώθηκα όρθια, «Κοίτα τι έχουμε ήδη κάνει σε αυτή την οικογένεια. Φοβόμαστε όλοι τόσο πολύ μήπως χάσουμε τα λεφτά των Τόμσον που αφήνουμε τη Βανέσα να μας καταστρέψει». Ο Ρίτσαρντ μου έδωσε το τηλέφωνό του, με την έκφρασή του αδιάβαστη. «Νομίζω», είπε αργά, «ότι πρέπει να κάνουμε μια πολύ διαφορετική οικογενειακή συζήτηση». Η Βανέσα έπιασε το τηλέφωνο. «Μπαμπά, σε παρακαλώ». «Όχι τώρα, Βανέσα». Η φωνή του ήταν παγωμένη. «Χάρπερ, μία, έρχεστε μαζί μου στο γραφείο, φέρτε αυτά τα έγγραφα». Καθώς σηκωθήκαμε να φύγουμε, έπεσε το μάτι του Ήθαν. Για πρώτη φορά από τότε που ξεκίνησαν όλα αυτά, φαινόταν χαμένος, ο χρυσός ήλιος είδε τελικά τον τέλειο κόσμο του να καταραίει. «Η αλήθεια πονάει». «Έτσι δεν είναι», είπα απαλά καθώς τον προσπερνούσα. «Μερικές φορές η εκδίκηση έρχεται με απροσδόκητους τρόπους», σκέφτηκα, ακολουθώντας τον Ρίτσαρντ Τόμσον στον διάδρομο, «και μερικές φορές δεν έχει να κάνει με τη νίκη. Έχει να κάνει με το να ακουστείς επιτέλους». Το email από τη Βανέσα έφτασε στις 3 το πρωί, μια εβδομάδα μετά το καταστροφικό δείπνο. Κοίταξα το τηλέφωνό μου, διαβάζοντας και ξαναδιαβάζοντας τις συνημμένες φωτογραφίες, παλιές οικογενειακές φωτογραφίες που δεν είχα ξαναδεί. Που έδειχναν τον πατέρα μου να συναντιέται με τον Ρίτσαρντ Τόμσον πριν από χρόνια, πολύ πριν ο Ήθαν και η Βανέσα αρχίσουν να βγαίνουν ραντεβού. Το μήνυμα ήταν απλό. $10,000, μετρητά. Αλλιώς αυτές και η πραγματική ιστορία πίσω από αυτές θα δημοσιοποιούνταν. Σκέψου τι θα έκανε αυτό στο πολύτιμο οικογενειακό σου όνομα. Τα χέρια μου έτρεμαν καθώς ντυνόμουν. Ο Ντόν έσπαγε όταν έφτασα στην καφετέρια, όπου ο Ήθαν είχε ζητήσει να με συναντήσει. Καθόταν στη γωνία και έμοιαζε σαν να είχε μέρες να κοιμηθεί. «Το ήξερες?» ρώτησα, γλιστρώντας στη θέση απέναντί του. «Για τον μπαμπά και τον Ρίτσαρντ?» «Όχι». Μου έσπρωξε έναν καφέ. «Αλλά βρήκα περισσότερα έγγραφα χθες το βράδυ. Η σχέση των Τόμσον είναι πιο παλιά από όμικρον με τόνο αυτή νομίζαμε. Ο μπαμπάς ήταν. Ξέπλαινε χρήματα μέσω της επιχείρησης, ο κόσμος έγειρε προς τα πλάγια. Ο κόσμος γύρισε ανάποδα. Η Βανέσα ξέρει τα πάντα. Συλλέγει στοιχεία εδώ και χρόνια, περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή. Κοίταξε ψηλά με τα μάτια του κούφια. Ο γάμος δεν έχει να κάνει μόνο με το στάτους, Χάρπερ. Είναι για προστασία. Για όλους μας». Το τηλέφωνο μου χτύπησε. Λο ένα email από τη Βανέσα. Περισσότερες φωτογραφίες. «Θέλει χρήματα από μένα», είπα. Για να μην μιλήσω. Απλά πλήρωσε τα. Ο Ήθαν παρακάλεσε. «Σε παρακαλώ. Η μαμά δεν μπορεί να χειριστεί ένα σκάνδαλο. Και ο μπαμπάς. Θα τον συλλάβουν, Χάρπερ». Ο καφές έγινε πικρός στο στόμα μου, οπότε την αφήνουμε να κερδίσει. Την αφήνουμε να συνεχίσει να τους ελέγχει όλους. Δεν έχει να κάνει με την νίκη πια. Έτρεξε τα χέρια του στα μαλλιά του. Η μία έδειξε στον Ρίτσαρντ αυτές τις ηχογραφήσεις και τώρα ξεκινάει εσωτερικό έλεγχο. Αν βρουν τα ίχνη των χρημάτων,
Χτύπησε το τηλέφωνό μου, Ζωή. Χάρπερ, πρέπει να έρθεις σπίτι. Χάρπερ, πρέπει να γυρίσεις σπίτι. Τώρα. Η Βανέσα είναι εδώ με τον δικηγόρο της. Όταν φτάσαμε, η σκηνή στο σαλόνι μου έκανε το στομάχι να πέσει κάτω, οι γονείς μας κάθονταν άκαμπτοι στον καναπέ, ενώ η Βανέσα στεκόταν δίπλα στο τζάκι, με έναν χοντρό φάκελο στα χέρια της. Η δικηγόρος της, μια γυναίκα με κοφτερό πρόσωπο και ακριβό κοστούμι. Άπλωνε έγγραφα στο τραπεζάκι του σαλονιού, τέλειος συγχρονισμός. Η Βανέσα χαμογέλασε. Μόλις συζητούσαμε τους όρους της σιωπής μου. Τους όρους, πλησίασα τη μία, η οποία ήταν στριμωγμένη στη γωνιακή πολυθρόνα. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τον Ρίτσαρντ να μάθει για τη δημιουργική λογιστική του πατέρα σου, έτσι δεν είναι, όχι όταν μπορεί να καταστρέψει τόσες πολλές ζωές. Έβγαλε ένα έγγραφο. Συνέταξα ένα νέο συμβόλαιο. Το έργο του υποκαταστήματος ανατίθεται στον Ήθαν, όπως είχε αρχικά προγραμματιστεί, και εσύ, Χάρπερ, θα κάνεις μια δημόσια δήλωση ότι παραιτείσαι λόγω προσωπικών προβλημάτων. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό, ξεκίνησε η Ζωή, αλλά ο πατέρας μας την έκοψε. Χάρπερ, σε παρακαλώ. Απλά υπέγραψε. Κοίταξα γύρω στο δωμάτιο, την ηττημένη στάση του πατέρα μου, τα δάκρυα της μητέρας μου, τις ενοχές του Ήθαν και τον φόβο της αδελφής μου. 6 χρόνια μακριά δεν ήταν αρκετά, γύρισα πίσω νομίζοντας ότι θα μπορούσα να τους προστατεύσω, αλλά έκανα τα πράγματα χειρότερα, όχι. Είπα ήσυχα. Το χαμόγελο της Βανέσα χαλάρωσε. Ορίστε, είπα, όχι. Περπάτησα προς το τραπεζάκι του καφέ και πήρα το συμβόλαιο, σχίζοντάς το στη μέση. Θέλεις να καταστρέψεις αυτή την οικογένεια, εμπρός λοιπόν. Αλλά πρώτα θα πρέπει να καταστρέψεις εμένα, Χάρπερ, η μητέρα μου έκλαιγε με λυγμούς. Βαρέθηκα να σε φοβάμαι, Βανέσα. Στείλε όμικρον με τόνο, τι θέλεις τον Ρίτσαρντ. Δώσε τις φωτογραφίες. Δεν με νοιάζει πια. Ο δικηγόρος της Βανέσα βγήκε μπροστά, Δεσποινής Κάλινς, σας συμβουλεύω να το ξανασκεφτείτε. Βγείτε έξω. Είπα, με τη φωνή μου μελετημένη. Και οι δυο σας. Και η Βανέσα, ο γάμος ακυρώνεται. Πες τον Ρίτσαρντ τα πάντα, γιατί αν δεν το κάνεις, θα το κάνω εγώ. Τη σιωπή που ακολούθησε έσπασε η μία που σηκώθηκε όρθια. Θα πάω με τη Χάρπερ. Και εγώ, πρόσθεσε η Ζωή. Η μάσκα της Βανέσα έσπασε εντελώς. Μπλοφάρης. Δεν θα τολμούσες, έβγαλα το τηλέφωνό μου και κάλεσα τον αριθμό του Ρίτσαρντ. Τελευταία ευκαιρία, είπα. Φύγε τώρα, αλλιώς θα τα κάψω όλα. Συμπεριλαμβανομένης της φήμης σου στον μπαμπά. Καθώς η Βανέσα έφυγε, έπεσε το μάτι του Ήθαν. Για πρώτη φορά, είδα κάτι εκεί πέρα από απογοήτευση, σεβασμό. Μερικές φορές το να προστατεύεις την οικογένειά σου σημαίνει να είσαι πρόθυμος να τη χάσεις. Κοίταξε τις αδελφές μου, που στέκονταν και οι δύο δίπλα μου τώρα, και συνειδητοποίησα ότι ίσως τελικά δεν είχα χάσει τίποτα που άξιζε να κρατήσω. Μαζέψτε τις βαλίτσες σας, τους είπα. Θα μείνετε μαζί μου απόψε. Ο πόλεμος δεν είχε τελειώσει, αλλά τουλάχιστον τώρα τον πολεμούσαμε με τους δικούς μας όρους. Η αίθουσα συνεδριάσεων της βιομηχανίας Τόμσον ήταν πιο κρύα από όμικρον με τόνο, τη συνήθως, καθώς εξέθετα τα αποδεικτικά στοιχεία, τα οικονομικά αρχεία, τα μηνύματα κειμένου, τις ηχογραφήσεις. Όλα όσα είχαμε για τη Βανέσα, όλα όσα αφορούσαν την ανάμειξη του πατέρα μου, ο Ρίτσαρντ Τόμσον καθόταν σιωπηλός, με την έκφρασή του δυσανάγνωστη καθώς ξεφύλιζε τα έγγραφα. Γιατί τώρα, ρώτησε τελικά. Επειδή δεν πληγώνει πια μόνο την οικογένειά μου. Είπα. Χρησιμοποιεί την εταιρεία σας για να το κάνει. Πριν προλάβει να απαντήσει, η πόρτα άνοιξε. Η Βανέσα μπήκε μέσα, ακολουθούμενη από τον πατέρα μου και τον Ήθαν. Η θέα τους μαζί έκανε το στομάχι μου να γυρίσει. Μπαμπά, μπορώ να σου εξηγήσω τα πάντα. Η Βανέσα ξεκίνησε, αλλά ο Ρίτσαρντ σήκωσε το χέρι του. Η συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου αρχίζει σε 10 λεπτά, είπε ήσυχα. Προτείνω να καθίσετε όλοι. Ο πατέρας μου δεν με κοίταξε καθώς καθόταν. Ο Ήθαν, ωστόσο, δεν μπορούσε να σταματήσει να με κοιτάζει, σαν να με έβλεπε για πρώτη φορά. Χάρπερ, ψιθύρισε, δεν καταλαβαίνεις τι έκανες.
τα μέλη του Συμβουλίου μπήκαν μέσα και ο Ρίτσαρντ σηκώθηκε. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να αναφερθώ σε κάποιες σχετικές πληροφορίες που ήρθαν στο φως της δημοσιότητας. Το χέρι της Βανέσα πετάχτηκε έξω, πιάνοντας το χέρι μου. «Σταμάτα το τώρα», σφύριξε, «αλλιώς ορκίζομαι ότι θα το κάνω». «Τι θα κάνεις?» απομακρύνθηκα. Με απείλησε ξανά. «Δώσε αυτές τις φωτογραφίες. Εμπρός. Κάντο». Ο Ρίτσαρντ καθάρισε το λαιμό του. Τα στοιχεία υποδεικνύουν ένα μοτίβο οικονομικής ατασταλίας που αφορά τόσο την Thompson Industries όσο και τις Collins Enterprises. Ο πατέρας μου τελικά κοίταξε το πρόσωπό του σταχτή. «Ρίτσαρντ, σε παρακαλώ». «Ωστόσο», συνέχισε ο Ρίτσαρντ, «αυτό που με ανησυχεί περισσότερο είναι η προφανής χειραγώγηση και ο εξαναγκασμός που εμπλέκονται», στράφηκε προς τη Βανέσα, συμπεριλαμβανομένης και της ίδιας μου της κόρης. Το δωμάτιο σιώπησε. Θα έπρεπε να νιώθω θριαμβευτής, αλλά κάτι στον τόνο του Ρίτσαρντ με έκανε να ανατριχιάσω. «Δυστυχώς», είπε, «δεδομένης της έκτασης της εμπλοκής της οικογένειας Collins σε αυτές τις παρατυπίες, το Συμβούλιο δεν έχει άλλη επιλογή από το να καταγγείλει όλες τις συμβάσεις και να κινηθεί νομικά». Σηκώθηκα όρθιος. Δεν ήταν αυτή η συμφωνία, δεν υπήρχε συμφωνία. Δεσποινής Collins. Η φωνή του Ρίτσαρντ ήταν παγωμένη. «Ήρθατε σε μένα με στοιχεία για εγκληματική δραστηριότητα που αφορά την ίδια σας την οικογένεια. Πραγματικά πίστευες ότι δεν θα υπήρχαν συνέπειες?» Η Βανέσα άρχισε να γελάει. Ένας φρικτός, σπασμένος ήχος. Αυτό είναι τέλειο. Πραγματικά πίστευες ότι τους προστάτευες όλους? Έτσι δεν είναι, Χάρπερ, η ευγενική αδελφή που θυσιάζει τα πάντα για να μας σώσει όλους. Η αστυνομία έχει ήδη ειδοποιηθεί», ανακοίνωσε ο Ρίτσαρντ. «Προτείνω σε όλους να μείνουν εκεί που είναι». Ο πατέρας μου έβαλε το κεφάλι του στα χέρια του. Η Ήθαν έπιασε το τηλέφωνο του, πιθανότατα για να καλέσει τη μητέρα της. Και εγώ, στεκόμουν εκεί, βλέποντας όλα όσα προσπάθησα να προστατέψω να καταραίουν. «Το ήξερες?» είπα στη Βανέσα, «το ήξερες ότι αυτό θα συνέβαινε?» Εκείνη χαμογέλασε, με δάκρυα στα μάτια. «Έμαθα από τους καλύτερους, έτσι δεν είναι, μπαμπά?» «Μερικές φορές πρέπει να καταστρέψεις κάτι για να το ελέγξεις». Ο ήχος των σιρήνων πλησίαζε. Το τηλέφωνο μου χτύπησε. Ένα μήνυμα από τη ζωή. «Η αστυνομία είναι στο σπίτι. Η μαμά είναι σε ιστερία. Η μαμά είναι σε ιστερία. Τι συμβαίνει?» Τα περιουσιακά στοιχεία της οικογένειας Collins θα παγώσουν εν αναμονή της έρευνας. Ο Ρίτσαρντ συνέχισε. Συμπεριλαμβανομένων των προσωπικών λογαριασμών, το κεφάλι μου γύρισε. Το διαμέρισμα που μόλις νίκιασα για τις αδελφές μου. Το νέο υποκατάστημα που υποτίθεται ότι θα διοικούσα. Το σπίτι των γονιών μας. Όλα χάθηκαν. Είχα πέσει κατευθείαν στην παγίδα τους, νομίζοντας ότι μπορούσα να τους νικήσω στο δικό τους παιχνίδι, κύριε Τόμσον. Προσπάθησα μια τελευταία φορά, αδελφές μου. Θα έπρεπε να σας είχε απασχολήσει πριν μου το αναφέρετε. Με έκοψε. Η Βανέσα μπορεί να έχει τα ελαττώματά της, αλλά τουλάχιστον καταλαβαίνει την αφοσίωση. Η αστυνομία μπήκε στην αίθουσα συνεδριάσεων και τους είδα να πλησιάζουν πρώτα τον πατέρα μου. Ο Ήθαν στάθηκε ανάμεσά τους, προσπαθώντας να εξηγήσει, αλλά ήταν ανώφελο. Καθώς άφηναν τον πατέρα μας να βγει έξω. Μου μίλησε τελικά, «Ελπίζω η εκδίκησή σου να άξιζε τον κόπο», είπε απαλά. Η Βανέσα πήγε να σταθεί δίπλα στον πατέρα της. Το ενωμένο μέτωπο τους έρχεται σε πλήρη αντίθεση με τη διάλυση της οικογένειας μου. Έπρεπε απλώς να είχες πληρώσει τα χρήματα, Χάρπερ. Κάποιες οικογένειες δεν μπορούν να σωθούν. Μπορούν μόνο να ελεγχθούν. Καθώς οι αστυνομικοί με πλησίαζαν, συνειδητοποίησα το πραγματικό κόστος της προσπάθειας να προστατεύσω τους πάντες. Είχα χάσει όχι μόνο την οικογένειά μου, αλλά και όλα όσα είχαμε χτίσει, και κάπου στην άλλη άκρη της πόλης, οι αδελφές μου έβλεπαν τον κόσμο μας να καταραίει, νομίζοντας ότι τις πρόδωσα όλες. Μερικές φορές το τίμημα του να κάνεις το σωστό είναι να χάνεις όλα όσα πάλεψες να προστατέψεις. Η αίθουσα ανακρίσεων του αστυνομικού τμήματος φαινόταν μικρότερη κάθε ώρα που περνούσε. Ο δικηγόρος μου μόλις είχε φύγει για να εξετάσει νέα στοιχεία, όταν άνοιξε η πόρτα και μπήκε μόνος του ο Ρίτσαρντ Τόμσον. «Ενδιαφέρουσα εξέλιξη», είπε.
σπρώχνοντας ένα στικάκι USB στο τραπέζι. Κάποιος έστειλε αυτό ανώνυμα σε κάθε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου πριν από 1 ώρα, τα χέρια μου έτρεμαν καθώς το έβαζα στο φορητό υπολογιστή. Με είχαν αφήσει. Αρχεία βίντεο, δεκάδες από αυτά, βίντεο ασφαλείας από την Thompson Industries που έδειχναν τον Ρίτσαρντ και τη Βανέσα σε διάφορα γραφεία, να κάνουν συζητήσεις που δεν πίστευαν ποτέ ότι θα καταγράφονταν. «Συνέχισε να παρακολουθείς», είπε ήσυχα ο Ρίτσαρντ. Το επόμενο βίντεο έδειχνε τη Βανέσα στο γραφείο του Ρίτσαρντ, να ουριάζει για το γάμο, για τον έλεγχο της οικογένειας Κόλινς, για τη χρησιμοποίηση της απελπιστικής οικονομικής κατάστασης του πατέρα μου για να επιβάλλει τη συγχώνευση, ο Ήθαν έστειλε. Αυτά. Συνειδητοποίησα ότι ήταν ο μόνος που είχε πρόσβαση στο σύστημα ασφαλείας σας, εξήγησε ο Ρίτσαρντ. Η κόρη μου, έσπασε η φωνή του, έμαθε τη χειραγώγηση από εμένα. Της δίδαξα ότι η δύναμη ήταν το παν. Ότι το να ελέγχεις τους ανθρώπους ήταν το ίδιο με το να τους καθοδηγείς. Η πόρτα άνοιξε ξανά. Η Βανέσα στεκόταν εκεί, με τη μάσκαρα να διαγράφει το πρόσωπό της. «Με πρόδωσες», είπε στον πατέρα της. «Μετά από όλα όσα έκανα για να σε κάνω περήφανο?» «Όχι», εκείνος σηκώθηκε όρθιος. «Σε απογοήτευσα. Και τώρα θα το διορθώσω», γέλασε. Ο ίδιος σπασμένος ήχος από την αίθουσα συνεδριάσεων. «Να το διορθώσω, πετώντας τα πάντα, έκανα αυτό που μου έμαθες. Βρήκα την αδυναμία τους. Την εκμεταλλεύτηκα. Αϊ και έγινες εγώ, την έκοψε. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη ντροπή μου», ο δικηγόρος μου επέστρεψε, ακολουθούμενος από τον Ήθαν και, παραδόξως, από τον δικηγόρο του πατέρα μου. «Το Συμβούλιο εξέτασε τα νέα στοιχεία», ανακοίνωσε ο δικηγόρος μου. «Αποσύρουν όλες τις κατηγορίες εναντίον της οικογένειας Κόλινς, εκτός από μικρές οικονομικές παραβάσεις που μπορούν να διευθετηθούν εξοδικαστικά». Σηκώθηκα όρθιος. «Μα η έρευνα βασίστηκε σε μεγάλο βαθμό σε κατασκευασμένα στοιχεία που έχουν πλέον απαξιωθεί», είπε ο Ήθαν, χωρίς να κοιτάξει τη Βανέσα. Η Βανέσα όρμησε προς το λάπτοπ, αλλά ο Ρίτσαρντ την έπιασε από το χέρι. «Αρκετά. Για μια φορά στη ζωή σου, αντιμετώπισε τις συνέπειες των πράξεών σου, όπως έκανες εσύ», φτύθηκε. «Όλα αυτά τα χρόνια που μου μάθαινες πώς να συντρίβω τον ανταγωνισμό, πώς να βρίσκω τα σημεία θράψης των ανθρώπων. Ήταν και αυτό μόνο δουλειά?» «Ναι», είπε απαλά. «Και έκανα λάθος». Το δωμάτιο σώπασε, παρακολούθησα τον πατέρα και την κόρη να κοιτάζουν ο ένας τον άλλον, χρόνια τοξικών μαθημάτων και κατεστραμμένης αγάπης ανάμεσά τους. Το Διοικητικό Συμβούλιο συγκάλεσε έκτακτη συνεδρίαση. Ο Ρίτσαρντ συνέχισε. «Παρετούμε από τη θέση του Διευθύνοντος Συμβούλου». Και η Βανέσα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Χρειάζεστε βοήθεια». «Πραγματική βοήθεια, δεν μπορείς να μου το κάνεις αυτό», ψιθύρισε. «Κανείς δεν σου κάνει τίποτα», είπα, σηκώνοντας το κεφάλι μου. «Για πρώτη φορά. Αντιμετωπίζεις ακριβώς αυτό που κέρδισες. Ακριβώς όπως και οι υπόλοιποι από εμάς», γύρισε προς τον Ήθαν. «Απελπισμένοι. Πες τους το. Πες τους πως χτίζαμε κάτι μαζί». «Πώς, χτίζαμε ψέματα», διέκοψε. «Και σε βοήθησα να πληγώσεις την οικογένειά μου, επειδή φοβόμουν να σου αντισταθώ. Σε οποιονδήποτε από εσάς». Κοίταξε τον Ρίτσαρντ, η δικηγόρος μου καθάρισε το λαιμό της. «Δεσποινής Τόμσον, δεδομένων των νέων στοιχείων, πρέπει να πάρετε κάποιες αποφάσεις. Ο πατέρας σας προσφέρθηκε να καλύψει το κόστος ενός θεραπευτικού προγράμματος, θεραπεία». Γέλασε πάλι. «Νομίζεις ότι αυτό έχει να κάνει με το ότι είμαι σπασμένη?» «Αυτό έχει να κάνει με την εξουσία». «Πάντα είχε να κάνει με την εξουσία. Ο Χάρπερ καταλαβαίνει, έτσι δεν είναι, γιατί αλλιώς θα πολεμούσες τόσο σκληρά?» Περπάτησα προς την πόρτα και μετά γύρισα πίσω. «Πάλεψα για την οικογένειά μου». «Αγωνίστηκες για τον έλεγχο». «Αυτή είναι η διαφορά, τα χαρτιά είναι έτοιμα», είπε ο Ρίτσαρντ. «Βανέσα, σε παρακαλώ. Σε μένα σε βοηθήσω για μια φορά?» Αντί να σε διευκολύνω, κοίταξε γύρω στο δωμάτιο, στο παρακλητικό πρόσωπο του πατέρα της, στη σιωπηλή αποφασιστικότητα του Ήθαν, στις αποδείξεις της δικής της σκληρότητας που έπαιζαν στην οθόνη του φορητού υπολογιστή. «Καλά», ψιθύρισε.
Θέλεις να δεις σπασμένα, θα σου δείξω εγώ σπασμένα. Αλλά καθώς άγγιξε ξανά το λάπτοπ, ο πατέρας της την έπιασε στην αγκαλιά του και κάτι τελικά έσπασε, κατέρευσε πάνω του, κλαίγοντας με λυγμούς σαν το κοριτσάκι που πρέπει να ήταν κάποτε, πριν η εξουσία και ο έλεγχος γίνουν τα πάντα. Έφυγα από το δωμάτιο, αφήνοντάς τους να λογοδοτήσουν. Μερικές φορές η εκδίκηση δεν έχει να κάνει με την καταστροφή των εχθρών σου. Μερικές φορές είναι να τους αφήνεις να καταστρέψουν τα δικά τους προσεκτικά χτισμένα ψέματα. Ο Ήθαν με ακολούθησε έξω. «Χάρπερ, λυπάμαι. Για όλα». «Το ξέρω», είπα. «Πάμε σπίτι». Οι αδερφές μας περιμένουν. 6 μήνες αργότερα, στεκόμουν στην πόρτα του νέου μου διαμερίσματος και παρακολουθούσα τη μία να εξασκείται στο χορό. Ενώ η Ζωή μελετούσε για τις εισαγωγικές εξετάσεις της στο κολέγιο, ο ήχος του γέλιου τους εξακολουθούσε να μοιάζει με θαύμα μετά από όλα όσα είχαμε περάσει. Το τηλέφωνο μου χτύπησε, ένα μήνυμα από τον Ήθαν. Ο μπαμπάς ρωτάει αν θα έρθεις για δείπνο απόψε. Αυτά τα μηνιαία οικογενειακά δείπνα είχαν γίνει ο τρόπος μας για να ξαναχτίσουμε. Μικρά βήματα, προσεκτικές συζητήσεις και η αργή διαδικασία να μάθουμε να εμπιστευόμαστε ξανά. Οι γονείς μας ήταν διαφορετικοί τώρα, ταπεινωμένοι από τα λάθη τους, προσπαθώντας να επανορθώσουμε τον δικό τους τρόπο. «Πρέπει να φύγουμε», είπε η Ζωή, σηκώνοντας το βλέμμα από τα βιβλία της. Η μαμά ανέφερε ότι φτιάχνει τα αγαπημένα σου λαζάνια, και η Βανέσα ρώτησε ήσυχα η μία. Έλεγξα το email μου και βρήκα την τελευταία της ενημέρωση από το κέντρο θεραπείας. Μου είχε γράψει, χωρίς να μου ζητάει συγχώρεση. Απλώς μοιραζόταν το ταξίδι της για να καταλάβει γιατί είχε γίνει αυτή που ήταν. Το τελευταίο της μήνυμα τελείωνε με μια ερώτηση που με είχε κρατήσει ξύπνια τη νύχτα. «Πώς φτιάχνεις μια οικογένεια όταν την έχεις διαλύσει, ακόμα δουλεύει πάνω στον εαυτό της», απάντησα. Όπως όλοι μας, το κουδούνι της πόρτας χτύπησε. Ο πατέρας μας στεκόταν εκεί, δείχνοντας μεγαλύτερος, αλλά κάπως πιο ανάλαφρος. «Σκέφτηκα να σας πάω όλους για φαγητό», είπε. «Αν δεν σας πειράζει», τον παρακολουθούσα να αλληλεπιδρά με τις αδελφές μου, να τις βλέπει πραγματικά αυτή τη φορά, όχι απλώς να τις βλέπει μέσα από τον φακό των φιλοδοξιών του. Είχε αρχίσει να παρακολουθεί τα ρεσιτάλ χορού της Μία, να βοηθάει τη Ζωή να ψάξει για κολέγια. «Μικρά πράγματα, αλλά αληθινά, Χάρπερ», είπε καθώς πηγαίναμε προς το αυτοκίνητό του, «ήρθαν οι νέοι αριθμοί του υποκαταστήματος». «Έκανες απίστευτη δουλειά, ευχαριστώ». «Μπαμπά». Χαμογέλασα και θυμήθηκα πόσο διαφορετικά θα ένιωθα αυτά τα λόγια πριν από 6 μήνες. Αλλά δεν είμαι μόνο εγώ. Ο Ήθαν συνέβαλε καθοριστικά στην ανοικοδόμηση των πελατειακών μας σχέσεων. Ο αδελφός μου είχε εκπλήξει τους πάντες ξεκινώντας τη δική του εταιρεία συμβούλων, αρνούμενος την προσφορά του Ρίτσαρντ Τόμσον να παραμείνει στην εταιρεία. Είχε πει ότι κάποιες κληρονομιές δεν αξίζουν να διατηρηθούν. Στο δείπνο, η μητέρα μας είχε στήσει μια επιπλέον θέση στο τραπέζι, δύναμη συνήθειας από τότε που υποτίθεται ότι ήταν η θέση της Βανέσα. Τώρα ήταν μια υπενθύμηση του πόσο εύκολα μια οικογένεια μπορεί να χάσει τον δρόμο της. Είδα τον Ρίτσαρντ στο παντοπολείο. Η μητέρα μου είπε, περνώντας τη σαλάτα. Ανέφερε ότι η Βανέσα μπορεί να έρθει σπίτι για τα Χριστούγεννα. Το τραπέζι σώπασε. Η μία έπιασε το χέρι μου κάτω από το τραπέζι, «Αυτό είναι καλό». Είπα, «Επιτέλους, όλοι αξίζουν μια ευκαιρία να θεραπευτούν». «Αλήθεια?» ρώτησε η Ζωή, με τη φωνή της κοφτερή. Μετά από όλα όσα έκανε. Σκέφτηκα το τελευταίο email της Βανέσα, το πρόσωπο του Ρίτσαρντ όταν συνειδητοποίησε τι είχαν δημιουργήσει τα μαθήματά του. Για τους δικούς μας γονείς που έμαθαν να εκτιμούν την ευτυχία πάνω από την κατάσταση, μερικές φορές οι άνθρωποι που μας πληγώνουν είναι αυτοί που πληγώνονται περισσότερο, είπα. Αυτό δεν δικαιολογεί αυτό που έκαναν, αλλά βοηθάει στην εξήγησή του, όπως οι επιχειρηματικές αποφάσεις του μπαμπά, η μία ρώτησε ήσυχα. Ο πατέρας μας άφησε το πυρούνι του, όπως πολλά πράγματα που έκανα νομίζοντας ότι προστατεύω αυτή την οικογένεια. Έκανα λάθος και προσπαθώ να το διορθώσω. Αργότερα εκείνο το βράδυ, πίσω στο διαμέρισμά μας, βρήκα ένα γράμμα στην τσάντα μου. Ο γραφικός χαρακτήρας της Βανέσα στο φάκελο. Μέσα ήταν μια επιταγή για το ακριβές ποσό που είχε προσπαθήσει να μου αποσπάσει. Μαζί με ένα σημείωμα, όχι ως εξηλαίωση.
αλλά ως υπενθύμηση ότι κάποια χρέη δεν μπορούν ποτέ να εξοφληθούν. Χρησιμοποίησέ το για το μέλλον της αδερφής σου, έσκισα την επιταγή και έγραψα πίσω μία μόνο γραμμή. Κάποια χρέη δεν έχουν να κάνουν με τα χρήματα, η ζωή εμφανίστηκε στην πόρτα μου. Είσαι καλά, ναι, χαμογέλασα. Απλά σκεφτόμουν ότι μερικές φορές το να προστατεύεις την οικογένειά σου σημαίνει να ξέρεις πότε να πολεμάς και πότε να συγχωρείς. Και ποιο είναι αυτό, με ρώτησε. Κοίταξα την αδελφή μου δυνατή, ανθεκτική, απαλλαγμένη από τις σκιές που παραλίγο να μας διαλύσουν, και συνειδητοποίησα ότι ίσως η απάντηση δεν ήταν καθόλου η μάχη ή η συγχώρεση, ίσως ήταν να χτίσουμε κάτι καινούριο από τα κομμάτια αυτού που είχε σπάσει. Αυτό, είπα, έχει να κάνει με την επιλογή αυτού που θέλουμε να γίνουμε, όχι αυτού που φοβόμαστε να γίνουμε. Η μία δυνάμωσε τη χορευτική της μουσική, τραβώντας μας και τους δύο να την ακολουθήσουμε. Καθώς χορεύαμε στο μικρό μας σαλόνι. Σκέφτηκα την οικογένεια. Όχι αυτή που είχαμε χάσει, αλλά αυτή που είχαμε επιλέξει να χτίσουμε μαζί. Μερικές φορές η καλύτερη εκδίκηση δεν είναι να πατσίσουμε. Είναι για να ελευθερωθείς.